Γεια σας, είμαι ο Γιώργος από τους Sabotage και θα μιλήσουμε για το τραγούδι «Το φάντασμα του θυμικού». Η μουσική για το τραγούδι γεννήθηκε από ένα riff. Δεν είμαι σίγουρος σε ποια κιθάρα το έγραψα, ίσως το έγραψα σε αυτή, μπορεί και σε αυτήν εδώ. Αυτή εδώ είναι μια Solar V και αυτή εδώ δεν είναι Les Paul, είναι μια Harley Benton ουσιαστικά, της οποίας άλλαξα τους μαγνήτες. Για την ακρίβεια τους είχα βρει και τους έβαλα εδώ να τους δείξω, είναι Iron Gear. Τώρα θα μου πεις γιατί είναι μέσα οι μαγνήτες, αυτή είναι η παλιή και αυτός είναι ο Roswell. Και άμα το παρατηρείς λίγο έχουμε ξεβάψει κιόλας και σκέψου ότι έχουν μείνει μέσα στο κουτί, φαντάσου να τους είχα πάνω στην κιθάρα. Αυτοί οι μαγνήτες ήταν τόσο χάλια? Όχι, απαραίτητα δεν τους δοκίμασα, δηλαδή δεν τους άκουσα ενδελεχώς, απλά ήταν σαν project το να πάρω μια φτηνή Harley Benton και να τις βάλω τους συγκεκριμένους μαγνήτες για τους οποίους είχα ακούσει πάρα πολύ καλά λόγια. Ο τίτλος, μόνο από τον τίτλο θα μπορούσα να περιγράψω όλο το τραγούδι. Δεν ήρθε ξαφνικά μια μέρα και είπα «Α, τι ωραία, ας γράψω ένα τραγούδι για ένα φάντασμα». Τι πιο κλισέ από αυτό, ειδικά όταν κινείσαι στα πλαίσια του σκοτεινού και του σκληρού ήχου, έτσι. Αυτό το τραγούδι είναι για εκείνες τις ψυχές τις απροσάρμοστες, τις μεταλλικές, όμως που προσπαθούν να αντέξουν στο βουβό τους πόνο, έχοντας πέσει έτσι σε ένα, μπορούμε να το πούμε, υπαρξιακό σκοτάδι. Αυτά λοιπόν ήταν λίγα λόγια για το φάντασμα του θυμικού. Θα μπορούσαμε να πούμε πολλά περισσότερα, αν και δεν ξέρω κατά πόσο θα είχε νόημα αυτό. Ωστόσο είμαι σίγουρος ότι αν πιάναμε σε απομόνωση ένα τους στίχους θα μπορούσαμε να συζητήσουμε πάρα πολλά. Ήταν μια πρώτη επαφή, μια καλή ίσως πρώτη επαφή, καθότι το συγκρότημα δεν έχει σχηματιστεί πλήρως, επομένως δεν μπορούμε να κάνουμε κάποια live για να έχουμε και την επαφή με τον κόσμο. Αφήστε τα σχόλιά σας, μοιραστείτε το κομμάτι ή άλλα κομμάτια, να μεγαλώσει η παρέα και να συνεχίσουμε δυνατά με περισσότερη μουσική.